Επικοινωνείς με μια γυναίκα και είτε έχετε μόλις γνωριστεί, είτε έχει αρχίσει και στοιχειοθετείτε μια σχέση. Παρ' όλα αυτά, βλέπεις ότι η ανταπόκριση από τη μεριά της δεν είναι όπως περίμενες. Είμαι ο Χρήστος από το Men of Style και σήμερα θα μιλήσουμε για τις 7 συμπεριφορές που ρίχνουν την αξία σου. Πάμε! Because I'm awfully deceiving. I always say I'm fine, but that's not the true meaning. The walls are caving in and it leaves me with feelings. But the only one that matters is I won't be defeated. Η αξία που προβάλλουμε όταν επικοινωνούμε με τους άλλους ή με μια γυναίκα που μας αρέσει, παρόλο που μπορεί με τη συγκεκριμένη γυναίκα να έχουμε μόλις γνωριστεί ή να έχει αρχίσει να στοιχειοθετείται μια μακροχρόνια σχέση, έχει άμεση επαφή με το πώς αισθανόμαστε με τον εαυτό μας. Όταν προβάλλουμε διαρκώς συμπεριφορές οι οποίες στηρίζονται στην ανασφάλεια, προβάλλουμε πως εμείς οι ίδιοι αμφισβητούμε την αξία μας συγκριτικά με τους άλλους ή γενικά με αυτά που πιστεύουμε για τον εαυτό μας. Οπότε, ακόμα και σεξουαλική έλξη να αισθάνεται μια γυναίκα για εμάς, λόγω της εξωτερικής μας εμφάνισης, παραδείγματος χάρη, με την πάροδο του χρόνου, όσο συνεχίζουμε να επικοινωνούμε αυτές τις συμπεριφορές, τόσο περισσότερο η έλξη αρχίζει και πέφτει σε γκρεμό. Οπότε πάμε να δούμε μία προς μία τώρα αυτές τις συμπεριφορές. Νούμερο 1. Ανέχεσαι συμπεριφορές που δεν σου αρέσουν. Για παράδειγμα, αγένεια, ασέβεια, συνεχείς εντάσεις, παράλογες απαιτήσεις. Όλες αυτές οι συμπεριφορές επικοινωνούν πως αργά ή γρήγορα η σχέση θα μετατραπεί σε τοξική και για τους δύο. Όσο περισσότερο ανέχεσαι συμπεριφορές που δεν σου αρέσουν, τόσο περισσότερο εσύ ο ίδιος συμβιβάζεσαι και καταπιέζεσαι. Και όταν συμβιβαζόμαστε με πράγματα που δεν μας αρέσουν, τότε επικοινωνούμε στους άλλους πως πιστεύουμε ότι δεν μας αξίζει κάτι καλύτερο. Με αποτέλεσμα, όταν μια γυναίκα έχει δίπλα της έναν άντρα που ο ίδιος πιστεύει ότι δεν του αξίζουν τα καλύτερα, τότε η έλξη αρχίζει και πέφτει. Όταν δεν σου αρέσει μια συμπεριφορά, από την αρχή θα πρέπει να το εκφράσεις. Δεν χρειάζεται ούτε τσακωμή, ούτε βρισχές, ούτε θυμός. Από την αρχή θέτεις τα όρια σου και ορίζεις τι σου αρέσει και τι δεν σου αρέσει. Γιατί μόνο με αυτόν τον τρόπο μπορείς εσύ ο ίδιος να κατανοήσεις αν η γυναίκα που σου αρέσει μπορεί να σου προσφέρει αυτό που πραγματικά χρειάζεσαι. Νούμερο 2. Επενδύεις συνεχώς περισσότερο. Αυτό είναι ένα πολύ μεγάλο θέμα. Γιατί? Για παράδειγμα, στέλνεις μήνυμα, σου απαντάει σε 2 ώρες και μετά εσύ απαντάς μέσα σε κλάσματα δευτερολέπτου και με ταχύτητα φωτός. Κάνεις πάντα πρώτος εσύ κίνηση να της προτείνεις να βγείτε, παίρνεις πάντα εσύ πρώτος τηλέφωνο, στέλνεις πάντα εσύ πρώτος μήνυμα. Γενικότερα βλέπεις πως η προσπάθεια που κάνεις για να τη φτάσεις και να είστε μαζί και να περάσετε περισσότερο χρόνο μαζί είναι πολύ μεγαλύτερη από την προσπάθεια που κάνει εκείνη. Όταν βλέπεις ότι κάποιος άνθρωπος προσπαθεί διαρκώς λιγότερο για να είναι μαζί σου, τότε θα χρειαστεί να ξεκαθαρίσεις τα πράγματα και συνδέοντας το νούμερο 2 με το νούμερο 1, δηλαδή βλέπεις συμπεριφορές οι οποίες δεν σου αρέσουν και τις ανέχεσαι, τότε η αξία σου πέφτει. Όταν διαρκώς κυνηγάς, όταν διαρκώς δείχνεις εσύ ενδιαφέρον, όταν διαρκώς κάνεις εσύ την πρώτη κίνηση, γιατί στην αρχή δεν είναι κακό να κάνεις εσύ την πρώτη κίνηση να συναντηθείτε, τότε σταδιακά η αξία σου μειώνεται. Γιατί επενδύεις πιθανότητα σε κάποιον άνθρωπο που δεν είναι διατεθειμένος να επενδύσει το ίδιο σε εσένα. Νούμερο 3. Πανικοβάλλεσαι στην ιδέα πως υπάρχει περίπτωση να μην της αρέσεις. Ή με λίγα λόγια, προβάλλεις μία συμπεριφορά που στηρίζεται στον τρόπο σκέψης πως είμαι διατεθειμένος να κάνω τα πάντα για να είμαι μαζί σου, θα σε κυνηγάω, θα σε πιέσω, θα σου στέλνω συνέχεια μόνο και μόνο για να σε πείσω ότι αξίζει να κάνεις κάτι μαζί μου. Μπορεί αυτό να σου φαίνεται ρομαντικό γιατί γίνεται στις ταινίες εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Δεν είναι, γιατί όσο περισσότερο προβάλλεις τέτοιου είδους συμπεριφορές, τόσο περισσότερο λειτουργούν ανασταλτικά στην αξία σου. Δεν γίνεται να προσπαθείς να εξασφαλίσεις διαρκώς πως όλα θα πάνε τέλεια και πως δεν υπάρχει περίπτωση να απορριφθείς. Η απόρριψη είναι μέρος του παιχνιδιού και δεν γίνεται να κάνεις τα πάντα μόνο εσύ τέλεια, μόνο και μόνο για να πάνε στρωτά. Γιατί όταν νιώθεις ότι κινείσαι διαρκώς σε ένα ναρκοπαίδιο, τόσο περισσότερο πιέζεσαι και εν τέλει δεν μπορείς να εκφράσεις τις πραγματικές σου ανάγκες. Μην ξεχνάς πως καλύτερα να απορριφθείς επειδή είσαι ο εαυτός σου και αυτός που θέλεις, παρά να γίνεις αποδεκτός επειδή είσαι ή γίνεσαι αυτό που θέλουν οι άλλοι. Νούμερο 4. Δεν έχεις κριτήρια. Σίγουρα η εξωτερική εμφάνιση μετράει, το καταλαβαίνω. Δεν γίνεται όμως να στηρίζεσαι στην εξωτερική εμφάνιση, γιατί όπως καταλαβαίνεις, σε περίπτωση που αποφασίσεις να κάνεις κάτι σταθερό και μακροχρόνιο με τη συγκεκριμένη γυναίκα, τότε ο χαρακτήρας παίζει καθοριστικό ρόλο. Παρ' όλα αυτά, όπως γνωρίζουμε, η έλλειψη δημιουργεί αξία μέσα στο μυαλό μας. Δηλαδή, αν έχεις να κάνεις για μεγάλο χρονικό διάστημα κάτι με μια γυναίκα η οποία σου αρέσει,
τότε πιθανότητα να εξατανικεύεις πάρα πολύ γρήγορα την επόμενη γυναίκα που γνώρισες και να προσπαθείς να κάνεις τα πάντα για να σε αποδεχτεί ή για να είσαι μαζί της. Ουσιαστικά κυνηγάς τη σχέση και αγνοείς το πώς θα είσαι με τη συγκεκριμένη γυναίκα όταν εν τέλει γίνει κάτι και αρχίζει να στοιχειοθετείτε μία σχέση. Τι θέλω να πω? Ναι, μεν η εξωτερική εμφάνιση μετράει για όλους μας, και για τις γυναίκες και για τους άντρες. Παρόλα αυτά, είναι πολύ σημαντικό να αρχίζεις να αξιολογείς και τον χαρακτήρα της γυναίκας και το πώς σου συμπεριφέρεται, πώς και πότε σου δείχνει πως της αρέσεις, αλλά και πώς σου δείχνει ότι θέλει να είστε μαζί. Απλά πράγματα, αλλά και τα απλά είναι καθοριστικά. Γιατί όταν αξιολογείς τον χαρακτήρα, τότε οι τρόποι με τους οποίους θα είστε μαζί θα έχουν την ικανότητα να δημιουργήσουν κάτι ποιοτικό και για τους δυο σας. Νούμερο 5. Δεν κάνεις ποτέ γνωστές τις προθέσεις σου. Εδώ για άλλη μια φορά έχουμε την ιστορία της ζωής μου. Τι θέλω να πω? Σου αρέσει πολύ μια γυναίκα, παρόλα αυτά δεν αναλαμβάνεις την πρωτοβουλία και δεν δείχνεις αποφασιστικότητα, χαρακτηριστικά τα οποία προβάλλουν αξία για να της δείξεις πως σου αρέσει και εν τέλει τη βλέπεις ερωτικά και όχι μόνο και μόνο για να πηγαίνετε μαζί στην παιδική χαρά και να κάνετε κούνιες. Όταν εσύ ο ίδιος δείχνεις ότι φοβάσαι να εκφράσεις τις προθέσεις σου σε μια γυναίκα και να ηγηθείς της διαδικασίας, δηλαδή αν δεν πάρεις την πρωτοβουλία να γνωριστείτε, να φλερτάρεις, να βγείτε και εν τέλει να αρχίζετε να βλέπετε αν αρέσει ο ένας τον άλλον τελικά για να προχωρήσει η φάση, τότε θα μείνεις με το ερωτηματικό στο κεφάλι ότι ξέρεις τι θα συνέβαινε αν. Η συγκεκριμένη ερώτηση είναι κάτι το οποίο το έχω μετανιώσει για πάρα πολλές φορές στη ζωή μου, γιατί κάθε φορά που ήθελα να κάνω μία κίνηση και να δείξω ερωτικό ενδιαφέρον σε μία γυναίκα, σκεφτόμουν περισσότερο τι μπορεί να χάσω και ποιες ήταν οι πιθανότητες να με απορρίψει, παρά το τι έχω να κερδίσω, όχι μόνο ως αποτέλεσμα, δηλαδή να γνωρίσω μια γυναίκα που μου αρέσει, αλλά και ως διαδικασία, δηλαδή να αποκαλύψω στον ίδιο μου τον εαυτό ικανότητες για το πώς εγώ ο ίδιος διεκδικώ κάτι το οποίο πραγματικά το θέλω. Η ικανότητα να μπορείς να εκφράζεις τις προθέσεις σου επικοινωνεί αξία στους άλλους, γιατί δείχνει πως είσαι ξεκάθαρος με το τι θέλεις και το διεκδικείς. Οπότε, αν εσύ ο ίδιος δεν διεκδικείς αυτό που θέλεις, τότε στα μάτια της γυναίκας επικοινωνεί χαμηλή αξία. Νούμερο 6. Θέλεις μια γυναίκα η οποία σου δείχνει ξεκάθαρα πως δεν σε θέλει. Αυτό είναι πολύ σημαντικό story, γιατί στις περισσότερες περιπτώσεις πιστεύουμε πως όταν μια γυναίκα δεν μας δείχνει ενδιαφέρον, μας δίνει ένα υπόγειο εγκεφαλικό σήμα το οποίο μας λέει προσπάθησε περισσότερο. Γιατί όλα πηγαίνουν καλά, δεν έχεις κάνει κανένα λάθος και μπορούμε να συνεχίσουμε με αυτόν τον τρόπο και να πάνε όλα καλά. Όταν μια γυναίκα σου δείχνει ξεκάθαρα ότι δεν θέλει να είναι μαζί σου, δεν θέλει να είναι μαζί σου. Ακόμα, όσο περισσότερο εσύ προσπαθείς να την πείσεις, τόσο περισσότερο η αξία σου πέφτει. Γιατί δείχνεις ότι δεν έχεις κριτήρια συμπεριφοράς. Δεν γίνεται ένας άνθρωπος να σου δείχνει ότι δεν θέλει να είναι μαζί σου και εσύ να συνεχίζεις να προσπαθείς να του αλλάξεις άποψη. Για ποιο λόγο να μην προσπαθεί να σου αλλάξει άποψη και εκείνος? Οπότε θα πρέπει να υπάρχει μια ισορροπία ενδιαφέροντος. Δηλαδή, δείχνεις ενδιαφέρον πρώτος, ναι, είσαι αποφασιστικός, έχεις αξία, γνωρίζεις ποιες είναι οι προθέσεις σου και τις προβάλλεις. Προσπαθείς μία φορά, προσπαθείς 2 φορές, όμως αν αρχίζεις και δεν βλέπεις ανταπόκριση και συνεχίζεις να προσπαθείς να πιέζεις, να κυνηγάς, τότε μέχρι κάποιο σημείο η αυτοεκτίμησή σου θα αρχίζει να πέφτει, γιατί οι απορρίψεις θα πέφτουν βροχή. Νούμερο 7. Το καλύτερο και το τελευταίο. Κάνεις χάρες και χατήρια χωρίς να το θέλεις πραγματικά. Ή, για να το πάω ένα επίπεδο παραπέρα, προσπαθείς να είσαι καλός ενώ δεν θέλεις για να κερδίσεις την εύνοια της γυναίκας που σου αρέσει. Για παράδειγμα, πηγαίνεις παντού μαζί της βόλτες, προσπαθείς να την εξυπηρετήσεις ακόμα και αν δεν το έχει ζητήσει. Κάνεις ό,τι είναι δυνατόν και ό,τι περνάει από το χέρι σου για να δείξεις ότι είσαι καλός, για να δείξεις ότι είσαι ο καλύτερος υποψήφιος από όλους τους ανταγωνιστές, για να σε επιλέξει εν τέλει και να αποφασίσει να είναι μαζί σου και να ζήσετε το όνειρο οτιδήποτε φαντάζεσαι. Όσο περισσότερο προσπαθείς να κάνεις πράγματα τα οποία δεν θέλεις, αυτό ρίχνει την αξία σου, γιατί δείχνει ότι είσαι διατεθειμένος να κάνεις πράγματα τα οποία δεν ταιριάζουν σε εσένα, δεν ταιριάζουν στην προσωπικότητά σου. Και όσο περισσότερο προσπαθείς να δείξεις ότι είσαι κάποιος άλλος, μόνο και μόνο για να πάρεις την αποδοχή, τότε αυτό επικοινωνεί χαμηλή αξία. Ήμουν ο Χρήστος από το Men of Style και σήμερα μιλήσαμε για τις 7 συμπεριφορές που ρίχνουν την αξία σου. Να είσαι καλά!
Don't keep talking, pray that I lost it. I keep it cool, my attitudes they frosted. And I'm intending to bring a revolution. There far too many problems, but far few solutions.